πάει στον πόλεμο, ο ίδιος έλεγε ότι εκείνες τις μέρες, μέχρι πριν έρθει το Θεοδόρη, είχαν αγωνία και περίμεναν την νεότητα της εξελίξης. Ο Δημήτρης Καζαπάκης, γράφιστης, 15 Νοεμβρίου 1940, προς σύζυγό του Ελένη. Αγαπητή μου Ελένη, έλαβα προχθές το γράμμα σου. Με ευχαρίστηση διαβάζω πως και εσύ τέλος πάντων είχες να προσκυώνεσαι με τον πόλεμο και να έχεις το σχετικό κουράγιο που πρέπει να έχει κάθε γυναίκα αξιωματικού. Δεν σου αποκρύπτω πως και εγώ βέβαια στεναχωριέμαι λίγο που είμαι μόνος. Αλλά εφόσον μας εκάλεσε πατρίς μας ένα καθήκον, πρέπει να εκτελέσουμε όλοι μαζί, χωρίς να βαγίζουμε, να προσφέρουμε τα πάντα για να φέρουμε εις πέρας των έργων που έχουμε αναλάβει. Πίστεψέ μου πως θα είναι η ευτυχέστερη στιγμή της ζωής όταν ακούσω πως βρήκαμε τους συντάλλους στη θάλασσα. Εσύ φρόντισε να γεννήσεις καλά. Μην πάθεις τίποτα, γράψου μου αν θέλεις λεπτά. Υποθέτω ότι η κατάδειας μπορεί να κατέβω στο Ηράκλειο
Και αν μπορέσω, θα έρθω στο χωριό να σας δω. Εάν όμως έχω πολλή δουλειά, θα σε πάρω στο τηλέφωνο. Επειδή δεν μπορώ να σου στείλω λεπτά ταχυδρομικώς, θα φροντίσω να σου στείλω με κανένα χωριανό. Επαναλαμβάνω, να φροντίσεις να περνάς καλά, να μην γκρεμιστείς πουθενά. Να βρεις φαγητά που να μην σε βλάπτουν, κυρίως φρούτα, και να φροντίζεις να τρως. Έτερα μου δεν, σήμερα μου τετρέφηνης Λογοκρισία! Εσύ θα μου γράφεις την Λογοκρισία! χαιρετισμούς σε όλους. Της μητέρας φιλώ το χέρι. Γράψε μου ο Γιώργης έφερε το ποδήλατο. Στον πατέρα τα σέβη μου. Σε φιλώ, Μίτσος. Σε μια άλλη επιστολή προς τη μητέρα μου στις 14 Μαρτίου 1941 αναφέρει: Αγαπητή μου μητέρα, με χαρά, πήρα πάλι σήμερα το γράμμα σου που είχα να λάβω τόσο καιρό τώρα. Επίσης, με ανακούφιση, έμαθα πως γέννησε η γυναίκα μου. Φαντάζομαι τα βάσανά σου και τις φασαρίες σου. Τέλος πάντων, όλα αυτά θα τα ξεχάσεις, αφού τέλος πάντων έχουμε μαζί με τα τόσα άλλα παιδιά και το δικό μας. Γνήσιο απόγονό σου. Θα ήθελα μητέρα να ήμουν αυτού, να δω τη χαρά της Κωνσταντίας, του Πεθέρου κτλ. Ελπίζω στο Θεό πως κάποτε θα τελειώσουμε από εδώ και θα έρθω μαζί σας να συνεορτάσουμε το ευχάριστο γεγονός. Ο Μανώλης είναι καλά. Χαιρετισμούς εις όλους. Με την έναρξη του Ελληνοϊταλικού πολέμου, καλλιτέχνες και διανοούμενοι βοηθούν και αυτοί εμψυχώνοντας τον λαό. Εκείνη την εποχή η Άννα Καλουτά μετατρέπεται στο ηρωικό Εζωνάκι, ενώ η Σοφία Βέμπο ερμηνεύει στο παιδιά της Ελλάδος παιδιά, που γίνεται σε μια νύχτα το πιο δημοφιλές τραγούδι της χώρας. Επισάρες, γελογραφίες, τραγούδια, διαμαρτυρίες, όλα επιστρατεύονται. Ο Ιταλικός στρατός υποχωρεί την Άνοιξη του 1941. Τα ελληνικά στρατεύματα τρέχουν σε φυγή τους Ιταλούς και εχμαλωτίζουν χιλιάδες αυτούς. Ο Μουσολίνη ζητά τη βοήθεια του σύμμοξου του Χίτλερ. Οι κάτοικοι της Θεσσαλονίκης στις 8 το πρωί βλέπουν τους Γερμανούς κατακτητές να εισβάλλουν στην πόλη τους. Τάμς, άρματα και πλήθος στρατού παρελάβουν στους δρόμους της πόλης. 27 Απριλίου 1941. Οι Γερμανοί μπαίνουν στην Αθήνα. Παραλάβουν στους έρημους δρόμους. Η κατοχή έχει αρχίσει. Οι Γερμανοί παραχωρούν μέρος των γειτονίας και στράτων στους Βούλγαρους, ενώ μοιράζονται την υπόλοιπη χώρα με τους Ιταλούς. Η βουλγαρική περιοχή αποδεικνύεται χειρότερη από τη γερμανική και συνοδεύεται από μια σειρά σκληρών μέτρων εναντίον του ελληνικού πληθυσμού. Μια εξέγερση
χιλιάδες νεκρούς. Μέχρι και οι γερμανικές αρχές μένουν κατάκλητες από τις τριαντίες των Ινών. Η μεγάλη πείνα έχει αρχίσει. Το χρήμα χάνει την αξία του. Το εμπόριο τροφίμων περνά στη μαύρη αγορά. Καθιερώνεται το δελτίο διανομής τροφίμων. Οργανώνονται λαϊκά συσίτια. Τα παιδιά υποφέρουν περισσότερο από όλους. Η ζωή έγινε μια κόλαση. Τα ραδιόφωνα ουρλιάζουν διαταγές και όλες τελειώνουν με τη λέξη θάνατος. Κυκλοφορείς μετά τις 9. Θάνατος! Κρύβεις όπλα. Θάνατος! Κρύβεις ραδιόφωνα. Θάνατος! Τραγουδάς τον εθνικό ύμνο. Θάνατος! Όσο πάμε σπουδαίνουν τα πράγματα. Όπου σταθείς και όπου βρεθείς, όλος ο κόσμος ρωτάει με αγωνία. Πώς θα πληθούμε. Πώς. Πότε θα ξαναδούμε το ψωμί του δελτίου. Πότε. Πώς θα μαγειρέψουμε. Πώς. Πώς θα κινηθούμε χωρίς λεωφορεία. Πότε. Αντίσταση. Ο λαός δεν μένει με τα χέρια σταυρωμένα. 15 Μαΐου το 1941 στη Θεσσαλονίκη γίνεται η πρώτη αντιστασιακή οργάνωση. 30 Μαΐου 1941, δύο φοιτητές, ο Μανώλης Γλέζος και ο Απόστολος Σάντας, κατεβάζουν την χιτλερική σημαία από τον γράφο της Ακρόπολης. Οι Γερμανοί αντιδρούν, φυλακίζουν, βασανίζουν, καταστρέφουν, εκτελούν και είναι πόλεις και χωριά για να κάνουν τον λαό να γονατίσει. 17 Οκτώβρη το 1941 στο χωριό Κερσία του Δρομού Σερό γίνεται η πρώτη ομαδική εκτέλεση και ακολουθούν τα 9 μάχες. Εκτελούσε ως αντίπεινα για την δράση και τα στην περιοχή. Και για βοήθεια με τα αντίκρουφους αυτούς, τα σπίτια τους καίγονται.
των λαών. Οι Εβραίοι και οι Τσιγκάνοι ως κατώτερη ράτσα βρίσκονται στο στόχαστρο των φασιστών. Το ολοκαύτωμα των Εβραίων της Θεσσαλονίκης. Η εβραϊκή κοινότητα του 1941 αριθμούσε 52.000 ανθρώπους, αποτελώντας το 1/6 της οικονομίας της. Υπήρχαν 20 δημοτικά σχολεία και 16 εκκλησίες συναγωγές. Οι Γερμανοί μπήκαν στη Θεσσαλονίκη στις 9 Απριλίου 1941. Λίγες μέρες αργότερα απαγόρευσαν σε εμάς, τους Εβραίους της Θεσσαλονίκης, την είσοδο σε καφενεία, ζαχαροπλαστεία. Φυλάκισαν τα μέλη του Κοινοτικού μας Συμβουλίου και μας διέταξαν να παραδώσουμε τα ραδιόφωνά μας. Κατέστρεψαν τις βιβλιοθήκες μας. Στις 11 Ιουλίου 1942, οι άντρες μας από 18 έως 45 ετών διατάχθηκαν να παρουσιαστούν στην Πλατεία Ελευθερίας. Εκεί αφού τους επέβαλαν σε μαρτύρια, τους κατέγραψαν και τους οδήγησαν σε καταναγκαστικά έρευνα. Στις 6 Φεβρουαρίου του 1943, οι Ναζί μας υποχρέωσαν όλους να φοράμε το κίτρινο αστέρι του Δαβίδ και να κατοικούμε μόνο σε ορισμένες ηλικίες. Γκέτο. Μας απαγορεύτηκαν επίσης να χρησιμοποιούμε τηλέφωνο και μέσα μαζικής μεταφοράς. Στις 6 Μαρτίου 1943 μας απαγορεύτηκε η έξοδος από τα γκέτο. Όμως το κακό δεν το είχαν ολοκληρώσει ακόμα. Στις 15 Μαρτίου 1943 αναχώρησε το πρώτο τρένο με προορισμό τα στρατόπεδα θανάτου στο Auschwitz και στο Μπιρκενάου. Το ένα μετά το άλλο, τα τρένα αναχωρούσαν και σε λίγες εβδομάδες μας μετέφεραν στην Παγμένη σε βαγόνια που προορίζονταν για ζώα στον τόπο της εξόντωσης. Απολογισμός. Από τους 46.091 της Θεσσαλονικής Εβραίους που μεταγραφήκαμε στα στρατόπεδα συγκέντρωσης, επιστρέψαμε μόνο 1.950. Οι Γερμανοί εκτελούσαν στα Καλάβρητα 800 άτομα, στο Δίσκομο 600 άτομα. Μαζικές εκτελέσεις γίνονται στη Κεσαριανή, στο Χαϊδάρι, στο Επταβίρτιο και σε άλλα 100 περίπου μαθητικά χωριά σε όλη τη χώρα. 2 Σεπτεμβρίου 1984, Χορτιάδες. Το κάψιμο του Χορτιάτη 81 χρόνια πριν. Γράφει ο Γιώργος Βομφόπουλος. Η σπαραγμή καταλάγησε. Οι κυκλόγες χαμήλους. Η σιωπή του θανάτου κατακάθισε και αυτή πάνω στα ρήφια του καμένου χεριού. Χάραξε τη χρονολογία της αποβράδος μέρας. 2 Σεπτέμβρη του 1944. Η σκέψη μας στρέφεται έντονα στους 149 κατοίκους του Χορτιάτη,
που στις 2 Σεπτέμβρη του 1944, λίγες εβδομάδες πριν τερματιστεί η ναζιστική κατοχή στη χώρα μας, παραδόθηκαν στους